Ερώτημα. Ποιο ήταν το πρώτο θύμα του πολέμου στην Ουκρανία? Αυτό είναι εύκολο. Η αλήθεια. Πάντα το πρώτο θύμα του πολέμου είναι η αλήθεια. Αυτό τουλάχιστον ακούμε σχεδόν καθημερινά από την αρχή της εισβολής της Ρωσίας. Ταυτόχρονα μένεται και ένας πόλεμος προπαγάνδας με τη μία πλευρά να κατηγορεί την άλλη για απόπειρες σαμποτάζ, για προβοκάτσες. Σε κάθε πόλεμη κατάσταση, παράλληλα με το πεδίο, εκτελήσεται και μία μάχη προπαγάνδας. Όμως, αν όλοι λένε ότι σε έναν πόλεμο η αλήθεια πεθαίνει πρώτη, τότε ποιος λέει ψέματα? Ευτυχώς, μας λύνουν τα χέρια τα διάφορα Υπουργεία Εξωτερικών που μας δίνουν το καθένα τη δική τους λίστα από αλήθειες. Ας δούμε λοιπόν τι προσχήματα και αφορμές, τι ψέματα και μισές αλήθειες λέει κάθε πλευρά. Ακούμε συχνά ότι στον πόλεμο συγκρούεται η Ρωσία με την Ουκρανία. Το ΝΑΤΟ δεν έχει καμία σχέση. Ισχύει όμως αυτό? Это воздушная операция наступательная, вторжение российских армий, вот 4, которые они создали на наших границах, там осада Киева, попытка окружить войска, которые в АТО находятся, ВОС, операция объединенных сил, прорыв через Крымский перешейк, выход на Каховское водохранилище, чтобы воду в Крым дать, наступление с территории Беларуси, там, создание новых народных республик, диверсии, удары по объектам критической инфраструктуры и так далее. Pause. Αυτός είναι ο Oleksiy Arestovich, ο σύμβουλος στρατηγικής επικοινωνίας σε θέματα εθνικής ασφάλειας και άμυνας του Προέδρου της Ουκρανίας, του Ζελένσκι. Και η αλήθεια είναι ότι αυτή η συνέντευξη θα μπορούσε να περάσει απαρατήρητη, ως άλλη μία που περιγράφει τις επιθέσεις του ρωσικού στρατού. Το εντυπωσιακό όμως είναι ότι αυτή η συνέντευξη έγινε πριν ξεκινήσει η εισβολή της Ρωσίας. Έγινε τον Μάρτιο του 2019. Они теперь считают очень просто, это же элементарная арифметика. Если они нас не берут в НАТО, Россия получает плюс 40 миллионов и там миллион военных. А если они нас берут в НАТО, они получают плюс 40 миллионов и миллион военных, которые уже имеют опыт войны с Россией и успешно. Арифметика несложная, правильно? С вероятностью 99,9% наша цена за вступление в НАТО – это большая война с Россией. Αν προσπεράσουμε τον κινησμό, αν αφήσουμε στην άκρη το γεγονός ότι θεωρεί απαραίτητη την πολεμική σύγκρουση, που σημαίνει τη θυσία ενός ολόκληρου λαού για τα σχέδια της αστικής τάξης της Ουκρανίας, τότε θα δούμε ότι αυτό που περιγράφει είναι ουσιαστικά η εσωτερική σύγκρουση που έχει η αστική τάξη της Ουκρανίας στο ζήτημα των συμμαχιών της, αλλά και οι ευρύτερες συγκρούσεις των αστικών τάξεων. Οι συγκρούσεις δηλαδή που βλέπουμε εδώ και δεκαετίες στην Ουκρανία. Το πώς ισχυρά ιμπεριαλιστικά κέντρα, όπως είναι η ΗΠΑ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ρωσία και άλλοι, συγκρούονται για το ποιος θα κερδίσει μεγαλύτερο κομμάτι από την πίτα. Μόνο μέσα από αυτό το πρίσμα μπορούμε να καταλάβουμε τις κινήσεις που γίνονταν τόσα χρόνια. Σε αυτό το πλαίσιο ακριβώς δρούσαν το ΝΑΤΟ και η ΗΠΑ, που εδώ και χρόνια εξόπλιζαν και εκπαίδευαν τους Ουκρανούς. We learning a lot from NATO and NATO learning a lot from Ukrainian soldiers who fight in the condition of the Russian hybrid war. And this is the win-win form of cooperation. We have helped them because NATO allies have trained and equipped the Ukrainian armed forces for many years. We started in 2014. And the NATO allies, especially the United States, the United Kingdom, Canada, but also Turkey have provided equipment, military aid, and we have trained tens of thousands of Ukrainian forces. Λέγεται επίσης ότι το ΝΑΤΟ δεν απείλησε κανέναν. Η Ρωσία εισέβαλε στην Ουκρανία. Αυτό το επιχείρημα η αλήθεια είναι ότι φοριέται πολύ. Η Ρωσία υποστηρίζει ότι εισέβαλε στην Ουκρανία γιατί το ΝΑΤΟ την περικυκλώνει με νέα κράτη-μέλη και στρατιωτικές βάσεις και την απειλεί. Και είναι αλήθεια. Οπότε το ΝΑΤΟ τι απαντάει? Το ΝΑΤΟ δεν κάνει πολέμους. Το ΝΑΤΟ είναι αμυντικός μηχανισμός και πολλά άλλα. NATO is a defensive alliance. We do not seek conflict with Russia. Russia must immediately stop the war, pull out all its forces from Ukraine and engage in good faith in diplomatic efforts. The world stands with Ukraine in calling for peace. Εντάξει, αυτό δεν είναι καινούριο. Όλοι οι εξοπλισμοί, όλοι οι προϋπολογισμοί που πάνε σε όπλα, όλες οι συμφωνίες για τον πόλεμο βαφτίζονται αμυντικά μέτρα. Αμυντική ονομάστηκε και η συμφωνία με τη ΣΥΠΑ, η οποία δημιούργησε νέες στρατιωτικές βάσεις των ΗΠΑ στην Ελλάδα και αναβάθμισε τη βάση της Σούδας. Αμυντική ονομάστηκε και η συμφωνία με τη Γαλλία το 2021, με την οποία η Ελλάδα έδωσε άλλα 5 δισεκατομμύρια σε πολεμικό εξοπλισμό και συμφώνησε να συνδράμει σε πολεμικές αποστολές στο Σαχέλ, στο Μάλι και όπου αλλού αποφασίσει η Γαλλία να σπείρει το θάνατο. Αμυντικές ονομάστηκαν και όλες οι συμφωνίες του πολέμου που κάνουν διαχρονικά όλα τα κράτη. Όμως αλήθεια,
πόσο αμυντικός οργανισμός είναι το ΝΑΤΟ. Για να καταλάβουμε το μέγεθος του ΝΑΤΟ και το χαρακτήρα του, αξίζει να ρίξουμε μια ματιά στους προϋπολογισμούς του. Τα ποσά που μαζεύει από τα κράτη-μέλη και κατ' επέκταση από τους φόρους μας είναι ασύλληπτα. Χαρακτηριστικά, το ΝΑΤΟ, σε έτος πανδημίας το 2021, έχει πάνω από $1 τρισεκατομμύριο χρηματοδότηση. Για να καταλάβει κανείς το νούμερο αυτό, οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δίνουν περίπου 622 εκατομμύρια ευρώ για τη δημόσια παιδεία, ενώ οι Ηνωμένες Πολιτείες δίνουν περίπου 565 εκατομμύρια. Το ΝΑΤΟ έχει χύσει ανθρώπινο αίμα σε όλον τον πλανήτη. Οι ιμπεριαλιστές της Δύσης έχουν πρωτοστατήσει σε πάρα πολλούς πολέμους και είναι γελίο να παρουσιάζονται τώρα ως ειρηνοποιοί. Ας θυμηθούμε την Ιουγκοσλαβία το 1999, που για 78 συνεχόμενες μέρες το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση βομβάρδιζαν με τις έξυπνες βόμβες τους. Καλησπέρα από την Πρίστινα, όπου πριν από 30 περίπου δευτερόλεπτα δύο φοβερές εκρήξεις ακούστηκαν από τα βόρεια της πόλης. Ακούγονται αυτή την ώρα οι σιρήνες από διάφορες περιοχές μέσα στη Πρίστινα. Δηλαδή οι άνθρωποι διαμελήθηκαν κυριολεκτικά, εκτοξεύτηκαν στον αέρα τα πάντα, υπάρχουν κάρα διαλυμένα στην περιοχή. Άνθρωποι ήταν κατάμαυροι, ένα κορίτσι κομματιασμένο μέσα στο αίμα. Ο απολογισμός ήταν ο εξής. Οι άμαχοι νεκροί και τραυματίες ήταν χιλιάδες. Τότε από την Ελλάδα πέρασαν τουλάχιστον 60.000 στρατιώτες και χιλιάδες οχήματα. Μία στις 5 βόμβες με τις οποίες έπληξε το ΝΑΤΟ τη Ιουγκοσλαβία περιείχαν απεμπλουτισμένο, δηλαδή εξασθενημένο, ουράνιο. Αιτία των χιλιάδων καρκίνων που εμφανίστηκαν τα επόμενα χρόνια στην περιοχή. Οι ομοιότητες με το σήμερα είναι τρομακτικές, αλλά και ενδεικτικές για τις τακτικές των ιμπεριαλιστών. Πόσο συχνά ακουγόταν τότε ότι το ΝΑΤΟ κάνει χειρουργικές επεμβάσεις και πόσο συχνά ακούμε τώρα ότι η Ρωσία χτυπάει μόνο στρατηγικούς στόχους. Good afternoon, ladies and gentlemen. NATO's air campaign continued over the past 24 hours with numerous strikes against airfields, petroleum facilities, lines of communication and fielded forces. Last night, multiple strikes were conducted against the Podgorica airfield in Montenegro. These were precision surgical strikes that were highly sensitive to avoid damages to civilian infrastructure such as the runway and civilian terminals. While we would have preferred not to have attacked sites in Montenegro, aircraft flown from Podgorica are only a short distance from our forces in Albania, and thus pose a potential threat to our operations. Thus we see our attack as prudent self-defense. Τότε λέγανε ότι στη Ιουγκοσλαβία έγινε εθνοκάθαρση Κωσοβάρων. Με αυτό το πρόσχημα εισέβαλε τότε το ΝΑΤΟ στη Ιουγκοσλαβία. Και τώρα η Ρωσία λέει ότι γίνεται εθνοκάθαρση Ρωσόφωνων. Και μιας και λέμε για προσχήματα, δεν γίνεται να μην αναφερθούμε στο Ιράκ. Mr. Chairman and members of the committee, my name is Nayira and I just came out of Kuwait. My mother and I were in Kuwait on August 2nd for a peaceful summer holiday. My older sister had a baby on July 29th, and we wanted to spend some time in Kuwait with her. I only pray that none of my 10th grade classmates had a summer vacation like I did. The second week after an invasion, I volunteered at the Al-Adan hospital with 12 other women who wanted to help as well. I was the youngest volunteer. The other women were from 20 to 30 years old. While I was there, I saw the Iraqi soldiers come into the hospital with guns. They took the babies out of the incubators. Took the incubators and left the children to die on the cold floor. It was horrifying. Η μαρτυρία της 15χρονης Ναΐρα από το Κουβέιτ έκανε γρήγορα το γύρο του κόσμου. Αποδείχτηκε όμως τελικά πως όλα αυτά ήταν ψέματα. Η 15χρονη Ναΐρα στην πραγματικότητα ήταν η κόρη του πρέσβη του Κουβέιτ στην Ουάσιγκτον, φοιτήτρια στη ΣΥΠΑ. Και η ιστορία με τις θερμοκοιτίδες και τα νεογνά ήταν ένα σενάριο γραμμένο από τον Μάικ Ντίβερ, πρώην σύμβουλο σε θέματα επικοινωνίας του Προέδρου Ρίγκαν, και την αμερικάνικη εταιρεία δημοσίων σχέσεων Hill & Knowlton, η οποία πληρώθηκε για το ρεπορτάζ από την κυβέρνηση του Κουβέιτ. Όλα αυτά για να χτίσουν σιγά σιγά το αφήγημα, την αφορμή, το πρόσχημα για την επέμβαση στο Ιράκ. Αντίστοιχα, πιο πρόσφατα έχουμε το παράδειγμα της Συρίας. Τον Αύγουστο του 2017, το εξώφυλλο της Λιμπερασιόν έχει φωτογραφία με νεκρά παιδιά και τίτλο «Τα παιδιά του Άσαντ».
Αυτό το εξώφυλλο ήταν αναμενόμενο να συγκλονίσει την παγκόσμια κοινή γνώμη. 86 νεκροί, ανάμεσά τους 30 παιδιά. Μετά από τη χημική επίθεση στο Ιντλίμπ της Συρίας, ανέφερε το ρεπορτάζ. Ένα χρόνο αργότερα, το 2018, ένα βίντεο που δημοσιεύτηκε από τη ΜΚΟ Λευκά Κράνη έκανε το γύρο του κόσμου. Το βίντεο έδειχνε παραμορφωμένους ανθρώπους από το τοξικό αέριο Σαρίν, που λεγόταν ότι έριξαν οι δυνάμεις του Άσαντ σε αμάχους στην πόλη της Ντούμα της Συρίας. 7 μέρες μετά, η ΗΠΑ, Γαλλία και Ηνωμένο Βασίλειο, και με τη συνδρομή της Ελλάδας με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ τότε, πραγματοποίησαν σειρά αεροπορικών επιδρομών εναντίον αρκετών κυβερνητικών εγκαταστάσεων στη Συρία, όπου ισχυρίζονταν ότι υπήρχαν αποθηκευμένα χημικά όπλα. Ακόμα και σήμερα δεν έχουν βρεθεί χημικά όπλα. Αντιθέτως, αποκαλύφθηκε ότι η ΜΚΟ Λευκά Κράνη στήθηκε το 2013 από τις Βρετανικές μυστικές υπηρεσίες και ότι το βίντεο ήταν σκηνοθετημένο. Δυστυχώς, ο κατάλογος δεν τελειώνει. Όταν οι ιμπεριαλιστές δεν μπορούν να λύσουν τις διαφορές τους με οικονομικές συμφωνίες και διπλωματικά μέσα, τότε προχωρούν σε πολεμικές συγκρούσεις. Μέχρι να καταλήξουν σε μια νέα συμφωνία που εν καιρό θα φέρει με τη σειρά της νέες πολεμικές συγκρούσεις. Ας δούμε λοιπόν τι γίνεται σήμερα στην Ουκρανία. Ακούμε ότι στην Ουκρανία δεν υπάρχουν Ναζί ακροδεξιοί. Η ρωσική πλευρά συχνά αναφέρει ότι στόχος είναι η αποναζιστικοποίηση της Ουκρανίας, μιας και εθνικιστικές φασιστικές ομάδες κάνουν επιθέσεις σε ρωσόφωνους. Η πλευρά της αποκαλούμενης Δύσης, το στρατόπεδο των ΗΠΑ, ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκής Ένωσης, εδώ και αρκετά χρόνια, αρνείται την ύπαρξη τέτοιων ομάδων. Ή στην καλύτερη τις ονομάζουν περιθωριακές. Πέρα από μικρά ατυχήματα σε ζωντανές συνδέσεις. Άρα θα μείνεις στη Μαριούπολη, λοιπόν. Δεν σκέφτεσαι να φύγεις από εκεί. Πώς να φύγεις? Άμα φύγεις στον δρόμο, μπορεί να σε πετύχουν η ταξιαρχία του Αζόφ, οι οποίοι είναι Ουκρανοί φασίστες και για αυτούς γίνονται όλα, και να σε σκοτώσουν. Όμως η πραγματικότητα είναι μία. Στην Ουκρανία δρούν πολλές φασιστικές εθνικιστικές δυνάμεις. Μετά την ανατροπή της Σοβιετικής Ένωσης, αναβίωσε ο εθνικισμός. Αξιοποιήθηκαν φασιστικές ομάδες. Ενισχύθηκαν, δημιούργησαν κόμματα και οργανώσεις. Πρωταγωνιστικό ρόλο παίζουν το κόμμα Ελευθερία και νεοναζιστικές οργανώσεις όπως ο Δεξιός Τομέας, από τον οποίο ξεφύτρωσε το τάγμα του Αζόφ. Τα σύμβολα που χρησιμοποιούν συνδέονται με τους Ναζί, όπως και τα χρώματα στις σημαίες τους. Όταν δεν κρύβονται πίσω από το γαλάζιο και κίτρινο της Ουκρανικής σημαίας, χρησιμοποιούν το κόκκινο και μαύρο, που ήταν η σημαία της ναζιστικής εθνικιστικής οργάνωσης των Ουκρανών εθνικιστών την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ηγέτης τους ήταν ο εθνικιστής εγκληματίας Στέπαν Μπαντέρα, συνεργάτης των Ναζί, τον οποίο η CIA φυγάδευσε στην Ευρώπη μετά το τέλος του πολέμου. I want to have you clear something up for us, and these reports about the Azov Battalion that is said to be Nazi-affiliated organization operating as a militia in your country, said to be committing their own atrocities. What should Americans know about that unit, about those reports? So Azov was one of those many battalions. They are what they are. They were defending our country. Μην ακούσετε μόνο με εμένα. Ακούστε δύο μαχητές που αυτή τη στιγμή ενόπλεις αδελφοί μάχονται μέσα στην Μαριούπολη. Δεν θα μιλήσω για τις δυσκολίες που έχουμε στην άμυνα, συμμετέχοντας στην Ουκρανική άμυνα μέσα από το τάγμα Αζόφ. Το 2018 μάλιστα όρισαν ως υποχρεωτικό χαιρετισμό των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας το «Δόξα στην Ουκρανία, δόξα στους ήρωες», που συνήθιζαν να κάνουν οι φασιστικές ομάδες διαχρονικά στην Ουκρανία από τις ημέρες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Σύνθημα το οποίο πλέον αξιοποιείται από όλες τις πλευρές, ακόμα και αν κάνουν ότι δεν ξέρουν για αυτές τις φασιστικές ομάδες. Members of Congress, I have the high privilege and distinct honor of presenting to you the President of Ukraine, Vladimir Zelensky. Slava Ukraina! Slava Ukraina! Glory to heroes. My colleagues, Slava Ukraina! Slava Ukraina! Και για να μην ξεχνιόμαστε, το 2014, στην πραξικοπηματική κυβέρνηση του Αρσένη Γιάτσενιουκ, στελέχη αυτών των φασιστικών ομάδων πήραν θέση στο Υπουργείο Εσωτερικών και σε άλλες κρατικές υπηρεσίες.
Und die freiwillige Bataillons, die Sie angesprochen haben, ich kann nur eines sagen. Als wir von den Russen angegriffen wurden, im vorigen Jahr, da gab es kaum eine Armee. Und deswegen gab es sehr viele Leute, Freiwillige, die sich bereit erklärt haben, für ihr eigenes Land zu kämpfen. Αυτές οι και καλά εθελοντικές οργανώσεις έχουν εξοπλιστεί, εκπαιδευτεί και χρηματοδοτηθεί από τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αξιοποιούνται στην κόντρα τους με τη Ρωσία. Γι' αυτό όμως γίνεται ο πόλεμος. Έχει όντως η Ρωσία στόχο να αποναζιστικοποιήσει την Ουκρανία? К демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации. Καλά, προφανώς και όχι. Η Ρωσία αξιοποιεί αυτά τα πραγματικά γεγονότα για να εξυπηρετήσει τους σχεδιασμούς και τα συμφέροντα των ρωσικών μονοπωλίων. Αξιοποιεί ως πρόσχημα τις νεοναζιστικές οργανώσεις, πατώντας τα αντιφασιστικά αισθήματα που είναι ριζωμένα στο λαό της Ρωσίας. Μιας και δεν υπάρχει οικογένεια που να μην έχει έναν συγγενή μέλος του Κόκκινου Στρατού που τσάκισε τους Ναζί στο Δεύτερο Παγκόσμιο. Η σημερινή Ρωσία όμως δεν έχει καμία σχέση με τη Σοβιετική Ένωση. Ο ίδιος ο Πούτιν δηλώνει σε κάθε ευκαιρία αντικομμουνιστής. Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация. Ακόμα και στο διάγγελμά του, την ημέρα της εισβολής, αναφέρθηκε εκτενώς στην αντίθεσή του με την Σοβιετική Ένωση. Δεν είναι τυχαίο ότι στηρίζει ανοιχτά αντικομμουνιστές διανοούμενους, όπως ήταν ο Ιβάν Ηλίν, που ήταν θερμός υποστηρικτής της μοναρχίας και που όταν οι Ναζί με τον Χίτλερ πήραν την εξουσία στη Γερμανία, είχε γράψει το άρθρο «Εθνικοσοσιαλισμός, ένα νέο πνεύμα». Ούτε είναι τυχαίο ότι οι ρωσικές φασιστικές οργανώσεις στηρίζουν τον πόλεμο, όπως για παράδειγμα η Ρωσική Εθνική Ενότητα. Και προφανώς δεν ξεχνάμε ότι το 2015 ο Ελευθέριος Συνοδεινός, ευρωβουλευτής τότε της εγκληματικής φασιστικής οργάνωσης Χρυσή Αυγή, συμμετείχε σε εκδήλωση στο Διεθνές Ρωσικό Συντηρητικό Φόρουμ στην Αγία Πετρούπολη. Μια συνάντηση δεκάδων εθνικιστικών και νεοναζιστικών οργανώσεων με βασικό θέμα τη στήριξη της Ρωσίας σε σχέση με τα γεγονότα της Ουκρανίας. Όμως εδώ σήμερα δεν ήρθαμε να σας ενημερώσουμε μόνο για το τι συμβαίνει στην Ελλάδα και να ζητήσουμε την υποστήριξή σας στα θέματα που σας ανέφερα προηγουμένως. Αλλά να σας βεβαιώσω και για την υποστήριξή μας στη Ρωσική Ομοσπονδία. Θέλω να μεταφέρω τους θερμούς χαιρετισμούς του αρχηγού μας Νίκου Μιχαλολιάκου και να σας διαβεβαιώσω ότι η στήριξή μας, ειδικά σε μια χώρα που μας ενώνουν ιστορικοί και θρησκευτικοί δεσμοί, θα συνεχίσει να υφίσταται και ειδικά όσον αφορά στις δυνατότητες που έχουμε στο Ευρωκοινοβούλιο. Ευχαριστώ πολύ. Πίσω στη λίστα μας λοιπόν, και επόμενο αφήγημα είναι ότι στον πόλεμο συγκρούεται η φιλελεύθερη Δύση απέναντι στα αυταρχικά καθεστώτα της Ανατολής. Μπαίνουμε δηλαδή σε μια. Η χτεσινή μέρα χαρακτηρίστηκε από όλους ως μια μαύρη, ως μια σκοτεινή ημέρα. Μπαίνουμε σε μια τέτοια. Ναι. Σε έναν τέτοιο δρόμο. Ναι, μην έχουμε καμία αμφιβολία ότι πλέον χαράσσονται στρατόπεδα, βαθαίνουν οι διαχωριστικές γραμμές. Από τη μια οι φιλελεύθερες δημοκρατίες της Δύσης και από την άλλη αυτά τα αυταρχικά καθεστώτα. Αυτή είναι η σύγκρουση του 21ου αιώνα. Με ό,τι αυτό σημαίνει και με ό,τι αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε από εδώ και πέρα. Αυτό πιθανότατα είναι από τα πιο γελία αφηγήματα. Λένε ότι ο Πούτιν εκπροσωπεί μια χούφτα ολιγάρχες. Και έχουν δίκιο. Στη Ρωσία το 13% ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Το 1% των πλουσιότερων Ρώσων έχει στη διάθεσή του περίπου το 60% του πλούτου της χώρας. Στη Ρωσία τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι ιδιοκτησίας μιας χούφτας ανθρώπων. Στη Ρωσία υπάρχει τεράστιο πρόβλημα διαφθοράς. Στη Ρωσία οι διαδηλώσεις καταστέλλονται βίαια. Πόσο διαφέρει όλο αυτό από την κατάσταση στη Δύση? Ενώ παράλληλα και οι δύο αντιμαχόμενες πλευρές έχουν κλείσει κανάλια, μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ιστοσελίδες, σε μια προσπάθεια να σιγήσουν κάθε φωνή που δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντά τους. Στη Δύση βέβαια δεν τους λέμε ολιγάρχες, τους λέμε μεγάλους επιχειρηματίες, εθνικούς ευεργέτες. Είτε στη Δύση είτε στην Ανατολή είναι οι καπιταλιστές. Οπότε όχι. Στην Ουκρανία δεν συγκρούεται η φιλελεύθερη Δύση με την αυταρχική Ανατολή. Δεν συγκρούεται ο ολοκληρωτισμός με τη δημοκρατία.
Συγκρούονται οι καπιταλιστές για το ποιος θα επικρατήσει, έχοντας κάνει σάκο του box τον λαό της Ουκρανίας. Συγκρούονται ληστές για το ποιος θα πάρει μεγαλύτερο κομμάτι από την πίτα. Παρ' όλα αυτά, ορισμένοι αναποδογυρίζουν την πραγματικότητα και λένε ότι αν η Ουκρανία ήταν στο ΝΑΤΟ, τότε δεν θα γινόταν πόλεμος, γιατί το ΝΑΤΟ θα την προστάτευε και το ότι το ΝΑΤΟ είναι εγγύηση απέναντι στον αναθεωρητισμό. Το ΝΑΤΟ. Εγγύηση για τον αναθεωρητισμό. Μάλιστα. Και πού ήταν το ΝΑΤΟ όταν η Τουρκία, που είναι μέλος του ΝΑΤΟ, έκανε εισβολή στην Κύπρο το 1974 και μέχρι και σήμερα κατέχει το 1 τρίτο του εδάφους της? Δεν είναι αναθεωρητισμός όταν το ΝΑΤΟ διεξάγει πολέμους όπως αυτούς που αναφέραμε προηγουμένως, όταν στηρίζει δικτατορίες και χούντες, όπως για παράδειγμα τη χούντα των συνταγματαρχών το 1967 στην Ελλάδα? When the junta took over in 1967 here, the United States allowed its interest in prosecuting the Cold War to prevail over its interests, I should say its obligation to support democracy. Το ΝΑΤΟ δεν είναι που δεν αναγνωρίζει σύνορα μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας, αλλά βλέπει γκρίζες ζώνες και θεωρεί το Αιγαίο ενιαίο επιχειρησιακό χώρο? Και εδώ πρέπει να σταθούμε σε κάτι. Από την αρχή της εισβολής, το ΝΑΤΟ και εκπρόσωποι των κρατών μελών χρησιμοποιούν συχνά την έκφραση «νατοϊκό έδαφος», ανεξαρτήτως σε ποια χώρα αναφέρονται. Our commitment to Article 5, our collective defense clause is ironclad. We will protect and defend every inch of NATO territory. Όλα ξαφνικά έγιναν νατοϊκό έδαφος. Έδαφος που εξυπηρετεί τις ανάγκες του ΝΑΤΟ. Don't even think about moving on one single inch of NATO territory. We have sacred obligation. We have a sacred obligation under Article 5 to defend each and every inch of NATO territory. Αλήθεια, σε περίπτωση αναθεωρητισμού της Τουρκίας προς την Ελλάδα, με πολεμικά μέσα, πώς θα αποκαλείται το έδαφος? Την ίδια ώρα, ορισμένοι, όλο και περισσότερο επικαλούνται την εισβολή και κατοχή της Κύπρου από την Τουρκία για να δικαιώσουν τη στάση της κυβέρνησης να στηρίξει την Ουκρανική κυβέρνηση. Οι ίδιοι που παρουσιάζουν το ΝΑΤΟ αλλά και την Ευρωπαϊκή Ένωση ως δυνάμεις απέναντι στον αναθεωρητισμό, καλά θα κάνουν να ενημερώσουν το λαό για το πώς περιγράφει η Ευρωπαϊκή Ένωση την κατάσταση στο Κυπριακό. Διαβάζουμε την πιο πρόσφατη έκθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Τουρκία και την πορεία ένταξής της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Τουρκία να συνεχίσει την εξωτερική πολιτική της με βάση τα συμφέροντα και τους στόχους της. Ενώ στο ίδιο κείμενο η Ευρωπαϊκή Ένωση, αντί να κάνει λόγο για εισβολή και κατοχή της Κύπρου, αναφέρει το Κυπριακό ως ανεπίλητη σύγκρουση. Και να φανταστεί κανείς ότι η Κύπρος είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Fun fact. Μην ξεχνάμε ότι μετά τους νατοικούς βομβαρδισμούς στη Ιουγκοσλαβία, ο Πούτιν συζητούσε την ένταξη της Ρωσίας στο ΝΑΤΟ. Ίσα-ίσα λοιπόν, το βασικό στοιχείο που πυροδότησε την όξυνση και τη ρωσική εισβολή είναι ακριβώς η πορεία σύνδεσης της Ουκρανίας με το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ένταξή της στον συνολικότερο σχεδιασμό περικύκλωσης της Ρωσίας. Ο πόλεμος γίνεται για την ανάσχεση του σχεδιασμού του ενός απέναντι στον άλλο. Ο πόλεμος έρχεται να λύσει ό,τι δεν μπόρεσαν να λύσουν οι συμφωνίες τους. Και οι πόλεμοι φέρνουν νέες συμφωνίες που φέρνουν και νέους πολέμους. Συμφωνίες και πολέμους για το ποιοι καπιταλιστές θα εκμεταλλευτούν τους λαούς. Ποιοι θα κερδίσουν περισσότερα πάνω στις δικές μας πλάτες. Ο Μπέρτολτ Μπρέχτ έγραφε παραμονές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτοί που βρίσκονται ψηλά λένε πόλεμος και ειρήνη είναι δύο πράγματα ολότελα διαφορετικά. Όμως η ειρήνη τους και ο πόλεμός τους μοιάζουν όπως ο άνεμος και η θύελλα. Ο πόλεμος γεννιέται από την ειρήνη τους, καθώς ο γιος από τη μάνα. Έχει τα δικά της απέσια χαρακτηριστικά. Ο πόλεμός τους σκοτώνει ό,τι άφησε όρθιο η ειρήνη τους. Οι λαοί πάντα είναι τα θύματα των σχεδίων τους. Είτε σε περίοδο ειρήνης, είτε σε περίοδο πολέμου. Είτε στην ανάπτυξη, είτε στην κρίση. Γιατί η κανονικότητα του καπιταλισμού στηρίζεται στην εκμετάλλευση και εξαθλίωση των λαών. Εμείς θα μετράμε τους νεκρούς μας, όσο αυτοί θα μετράνε τα κέρδη τους. Γι' αυτό δεν διαλέγουμε εκμεταλλευτή. Η ιστορία έχει μία σωστή πλευρά. Την πάλη των λαών, να σπάσουν τα δεσμά της εκμετάλλευσης και της αδικίας. Ο σοσιαλισμός είναι το μέλλον.